Σε αυτό το τμήμα της εκπομπής καλημερίζω τον Αντιδήμαρχο Κοινωνικής Προνοίας Δήμος Ηρακλείου, κύριο Γιώργο Τσαγκαράκη. Καλημέρα σας, πώς είστε? Καλημέρα, καλημέρα. Για να ρωτήσουμε. Καλά να είστε. Για να σας ρωτήσω για δύο θέματα. Πρώτον, τι έγινε σε αυτή τη συνάντηση με τον ύπατο αρμοστή του ΟΗΕΠ και ΣΑΣΤΑΝ σε ό,τι έχει να κάνει με τους πρόσφυγες, μετανάστες. Και κατά δεύτερον, βέβαια, δύο κουβέντες, γιατί συνεχίζει και την λειτουργία του ξινώνας φιλοξενίας γυναικών του Δήμου Ηρακλείου, καθώς έχουν εξευρεθεί και τα χρήματα. Παρακαλώ. Ναι, όσον αφορά για τη χθεσινή συνάντηση, ναι, με τον ύπατο αρμοστή, τον Φιλίππο Γκράντι, ναι, έγινε μεταξύ του Δήμου Ηρακλείου, του Δήμου Αθηναίων, του Δήμου Λάρισας και του Δήμου Θεσσαλονίκης. Είναι οι τέσσερις Δήμοι που συνεργάζονται αυτή τη στιγμή με την ύπατη αρμοστία. Έγινε στα γραφεία της ύπατης της αρμοστίας στην Αθήνα και συζητήθηκαν ουσιαστικά θέματα πώς μπορούμε να συνεργαστούμε όλοι μαζί ώστε να αντιμετωπίσουμε αλύτερα το πρόγραμμα των μεταναστών και το τι κάνει ο Δήμος Ηρακλείου πάνω σε αυτό. Και οι υπόλοιποι Δήμοι. Ήταν μια πολύ καλή συνάντηση. Είπα ότι η αρμοστία μας διαβεβαίωσε ότι θα είναι κοντά μας σε αυτή την προσπάθεια. Και θεωρώ ότι γίνεται μια προσπάθεια να ελέγξουμε και το κύμα που ουσιαστικά είναι σε εξέλιξη και έρχεται από την Αφρική μέσω της Νότιας Κρήτης. Του θέσαμε αυτό το πρόβλημα που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μας είπε ότι έχει ενημερώσει ήδη τον Πρωθυπουργό για αυτό το θέμα. Και θα δούμε πώς θα ελεγχθεί αυτό και με ποιο τρόπο θα βρούμε να αντιμετωπιστεί. Μάλιστα. Εκείνος από τη δική του την πλευρά, τουλάχιστον στα αθηναϊκά μέσα ενημέρωσης, είπε ότι είναι σε πάρα πολύ καλό επίπεδο η σχέση με την ελληνική κυβέρνηση αναφορικά με το θέμα διαχείρισης προσφύγων μεταναστών, αλλά έχουμε μείνει εκεί και όχι στα επιμέρους θέματα, και επειδή ήξερα ότι θα γινόταν αυτή η συνάντηση, γι' αυτό σας ρωτώ εάν βγήκε, κύριε Τσαγκαράκη, κάτι παραπάνω σε αυτή την προσπάθεια, διότι από τη στιγμή που είσαστε ένας, ο Δήμος δηλαδή Ηρακλείου, ένας από τους τέσσερις Δήμους που διαχειρίζονται θέματα με πρόσφυγες μετανάστες, τι μπορεί να γίνει και πώς μπορεί να γίνει επιπλέον? Εσείς ζητήσατε κάτι επιπλέον προς την κατεύθυνση αυτή, εκτός, φαντάζομαι, από την ενίσχυση ελέγχων ή οτιδήποτε άλλο για τις μεταναστευτικές ροές, για την διαμονή προσφύγων μεταναστών ζητήθηκε κάτι παραπάνω? Εδώ δεν έχουμε διαμονή, εκτός είναι πολύ μικρή η διαμονή των προσφύγων που καταφτάνουν αυτή τη στιγμή. Μετακινούνται και πάνε στη Μαλακάσα. Όσοι δηλαδή έρχονται στην Κρήτη μεταφέρονται στη Μαλακάσα, στο κέντρο στη Μαλακάσα. Το θέμα είναι ότι εμείς θέλουμε, από το 2016 ο Δήμος Ηρακλείου έχει εφαρμόσει μια πολιτική πολύ σωστή και που αποτελεί και παράδειγμα για τον τρόπο αντιμετώπισης των προσφύγων, και αυτό εμείς θέλουμε να το συνεχίσουμε. Του θέσαμε λοιπόν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σαν Δήμος και τις ελλείψεις που έχουμε, του θέσαμε τους στόχους μας, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε όλη αυτή την κατάσταση και με ποιο τρόπο θα λειτουργήσουμε σε συνεργασία και με την Αναπτυξιακή Ηρακλείου. Και θεώρησε ότι αυτό που γίνεται είναι πολύ σοβαρό, θεώρησε ότι ουσιαστικά το μεγάλο φόρτο τον έχουν αναλάβει οι Δήμοι και όχι η κεντρική κυβέρνηση. Ποιες είναι οι ελλείψεις λοιπόν, ποιες είναι οι ελλείψεις, αναφερθείτε σε αυτές? Καταρχάς είναι η υποστελέχωση των υπηρεσιών, ότι δεν υπάρχουν επιδοτούμενα προγράμματα που να αφορούν στέγαση για πρόσφυγες, ότι η κεντρική κυβέρνηση δεν έχουμε την επαρκή στήριξη που χρειαζόμαστε για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα, ότι υπάρχει υπερπληθώρα αφίξεων τόσο από τα παράλια της Κρήτης που έρχονται τώρα καραβιές, το έχετε ακούσει, αλλά τόσο και από την ενδοχώρα που έρχονται εδώ και ζητάνε έναν τρόπο να τους βοηθήσουμε.
προϋπολογισμός έχει έλλειψη σε αυτό και ο δικός μας προϋπολογισμός, αλλά και ο τρόπος που λειτουργούν οι δήμοι, η γραφειοκρατική διαδικασία είναι που δεν σου αφήνει περιθώρια να κάνεις πολλά πράγματα. Όλα αυτά είναι προβλήματα που τα θέσαμε στον ΥΠΑ το αρμοστή, συμφώνησε μαζί μας, είπε ότι ήδη έχει, η συνάντηση με τον Πρωθυπουργό προηγήθηκε τη δική μας συνάντηση. Μάλιστα. Και θα μπουν όλα αυτά, θέλετε να πείτε, σε μία σειρά. Θα προσπαθήσει ότι είναι μαζί μας, θα συνεχίσει να διεκδικεί πράγματα και έχουμε και τη στήριξη της ΥΠΑ της αρμοστίας σε αυτό το κομμάτι. Μάλιστα. Λοιπόν, μένω προς το παρόν εκεί. Με ξενώνος φιλοξενίας γυναικών του Δήμου Ηρακλείου. Εγκρίθηκε από τη Δημοτική Επιτροπή η συνέχιση της χρηματοδότησης από την περιφέρεια, ναι. Πολύ σωστά. Ναι, εγκρίθηκε και αυτό είναι πολύ ευχάριστο, γιατί μέχρι στιγμή ο ξενώνας έχει εξυπηρετήσει περίπου 97 περιπτώσεις, που καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό νούμερο. Και όταν μια γυναίκα ενταχθεί στον ξενώνα, γίνεται μια προσπάθεια από τον ξενώνα για επανένταξη στο κοινωνικό σύνολο, υπάρχει ψυχολογική υποστήριξη, υπάρχει νομική υποστήριξη, σε συνεργασία με το Συμβουλευτικό Κέντρο Ηρακλείου προσπαθούμε να τη βοηθήσουμε σε υπηρεσίες και φορείς. Μετά γίνονται διάφορες δράσεις μέσα στον ξενώνα ώστε να προσπαθήσουμε να την επανεντάξουμε και να ξαναπατήσει ουσιαστικά στα πόδια της, γιατί καταλαβαίνετε ότι οι συνθήκες που αντιμετωπίζει μια γυναίκα ώστε να φτάσει εκεί είναι πολύ δύσκολες. Σωστά, διότι φιλοξενούνται γυναίκες θύματα έμφυλης βίας, πολλαπλών διακρίσεων μαζί με τα παιδιά τους μέχρι την ηλικία των 18 ετών εφόσον πρόκειται για κορίτσια και των 12 ετών εφόσον πρόκειται για αγόρια. Οι γυναίκες και τα παιδιά τους μπορούν να φιλοξενηθούν έως 3 μήνες, ενώ ανάλογα με την περίπτωση μπορεί να παραταθεί η διαμονή τους. Όπως είπατε, φιλοξενία παρέχεται, κοινωνική στήριξη, ψυχολογική στήριξη, υπηρεσίες προώθησης στην απασχόληση, όπως επίσης και δράσεις δικτύωσης. Είπατε ότι μέχρι στιγμής στον ξενώνα έχουν φιλοξενηθεί 97 γυναίκες. Σε τι διάστημα μέσα, διαφορετικές περιπτώσεις, σε τι διάστημα αναφέρεστε, κύριε Τσαγκαράκη, και είναι και το τελευταίο το οποίο ρωτώ. Είναι από το 2002 που από το 2012, συγγνώμη, που λειτουργεί ο ξενώνας. Από το 2012 μέχρι και σήμερα, αρχές του 2024. Λοιπόν, αυτή η στήριξη είναι για το διάστημα μέχρι το 2025, αν θυμάμαι καλά. Ναι, αυτό που ισχύει μέχρι τώρα είναι μέχρι το 2025, αλλά εμείς το ανανεώνουμε συνέχεια. Μάλιστα. Όποτε και θα γίνει η επαναξιολόγηση. Αυτό είναι σημαντικό για τις γυναίκες που ζητούν βοήθεια. Λοιπόν, κύριε Τσαγκαράκη, κύριε Αντιδήμαρχε, σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας.